τελικά δεν υπάρχουν γεγονότα. Αυτό είναι το Ο χρόνος όμως είναι κάτι που ορίζουμε εμείς. Αυτό είναι γραμμικό. Ο χρόνος είναι ένα μέγεθος το οποίο μας χρειάζεται για να ερμηνεύσουμε το σύμπαν. Τι είναι αυτό? Αυτός ο ήχος τον ίδιο ξανακούσει. Μυστικό είναι. Μυστικό είναι. Διαγραφικά. Πάμε. Γεμίζουνε κανένα ψήμα. Τα πόσο ρε είναι έχουμε κάπου. Γαμάτα. Το μόνο πράγμα που δεν μετανιώνει η διαδικασία του να μάθεις. Ακαδημαϊκή ή τέτοια στην Εγώ Ελλάδα αυτό λέω. και Πανελλήνιες και ΑΕΗ και όλο αυτό το πράγμα. Δεν τα αλλάζει με τίποτα. Πέρασε. Δεν θα έκανα πίσω στα μανατικά. Τα μαθήματα των μαθηματικών με τους κατάλληλους καθηγητές ήταν πραγματικά mind-blowing και mind-opening. Δηλαδή θα ήθελα, άμα έκανα παιδιά, θα ήθελα οπωσδήποτε να το περάσουν αυτά τα στην εκπαίδευσή τους. Ήταν ένας πολύ πιο χαζός άνθρωπος. Δηλαδή με έκαναν πολύ πιο έξυπνο τα μαθηματικά. Αντικειμενικά, από τη μια μέρα στην άλλη άλλαξε. Όλα μιλήσει στην Ελλάδα. Δηλαδή την υπομονή που πρέπει να την πιάνεις για να το καταλάβεις. Τι φαντασία. Δεν γίνεται με τρομοκρατία και με ζώα. Εννοείται. Πρέπει να γίνει λίγο μόνο του. Μαλακά. Καταρχάς, καταλαβαίνεις πολλά πράγματα. Άσχετα με αριθμούς. Ναι, ρε. Καταλαβαίνεις τι θα πει αποδοχή, συνεπαγωγή, ισοδυναμία. Αυτά Ακριβώς. είναι πολύ σημαντικά. Γάμισε. Να καταλάβεις ποια πράγματα συνδέονται συνεπαγωγικά και ποια ισοδυναμία, γιατί και είναι η ψυχολογία αυτό. Το ποιος είσαι. Πας μετά στο ψυχοθεραπευτή με τα όλα τραύματα που θα έχεις αποκομίσει πιο μετά, γιατί αυτό είναι αναπόφευκτο, και ξέρεις πώς να συνεννοηθεί. Αν δεν έχεις, μπορείς να συνεννοηθείς σε ένα επίπεδο επίπεδο. Θα σου πει αυτό δεν κάνει έτσι και αυτό δεν γράφει αυτό και να, γι' αυτό. Αλλά όμως το αντίστοιχο δεν ισχύει. Ή μπορεί και να έχει. Μπορεί, ναι, μπορεί και όχι. Σήμερα παραιτήθηκα από την ανάγνωση του μύθου του Σισίφου του Αλμπέρ Καμί. Το επέστρεψα στο Μάρκορα, ύστερα από ένα χρόνο. Παραιτήθηκα, λέω μαλάκα κάποια στιγμή, λέω, αφού σε ένα χρόνο αυτό το βιβλίο 100 σελίδες που τις διαβάζω σε μια εβδομάδα. Δεν μπορώ να διαβάσω 100, πόσες είναι, 150-180 σελίδες σε ένα χρόνο. Έφτασα στο κεφάλαιο δονζουανισμός. Και έμεινες εκεί. Και εκεί λέω, το διάβασα και λέω, Μήπως ήρθε η ώρα να σταματήσω. ωραία, σταματάω. Ή τουλάχιστον για τώρα. Για αυτή την ηλικία. Γιατί μου έχει γαμίσει τον εγκέφαλο. Ο Αλμπέρ Καμί, γαμώτημα, φοβερός, εκπληκτικός. Τι θα κατάφερες τώρα αυτό 2 εβδομάδες? Δεν γίνεται. Όχι, κατάφερα να περάσω τον δονζουανισμό πρώτη φορά σε ένα χρόνο. Και λέω, εντάξει, αυτό ήταν. Μέχρι εδώ είσαι. Άμα συνεχίσεις θα σου πάρει 5 χρόνια να διαβάσεις.
Οπότε καλύτερα να του επιστρέψει τον άνθρωπο. Είχα το άγχος. Αν ήταν δικό μου το βιβλίο θα του συνέχιζε. Επαόριστο. Θα κόλλαγα εκεί. 3 χρόνια από τώρα θα είμαστε. Τι διαβάζεις την περίοδο? Τι είναι ο Δον Ζουάνισμος? Το Σύσυφο του Καμί. Από το 2023. Διαβάζει το Σύσυφο του Καμί. Έχουμε 2034. Πιο μικρός. Διαβάζετε λίγο συγκεντρωμένα με ελεύθερο χρόνο. Ναι, ρε παιδί μου, φυσικά εννοείται. Αλλά δεν έχω πια. Και επειδή κάθε φορά που διαβάζω προσεκτικά, κολλάει ο εγκέφαλός μου τελείως, σταματάω και το ξαναδιαβάζω και λέω μαλάκα, τι είπε πάλι. Και μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο. Γιατί έχει κάτι σημεία, δηλαδή διαβάζει και λες, μπουρδες, ξέρω εγώ αυτό. Και μετά διαβάζεις μια φράση η οποία είναι σαν... Και μετά λες, κάτσε, σε αυτό κατέληξε από αυτές τις μπουρδες που διάβαζα πριν. Και λες, για να διαβάσω λίγο πάλι τις μπουρδες. Γιατί δεν μπορεί να έφτασε. Και μετά λες, οι μπουρδες βγάζουν νόημα. Κατάλαβες, αυτό παθαίνεις. Γι' αυτό είναι συνέχεια προς πίσω. Είναι ο Καμί έτσι. Οπότε είναι πάρα πολύ βασιλιστικός. Αν έχεις OCD, σε πιάνει πολύ. Γιατί δεν καταλαβαίνεις τι διαβάζεις. Ακριβώς. Και θες να τελειώνεις κάθε κομμάτι για να πηγαίνεις στο επόμενο. Και να ξέρεις ότι το έχεις καταλάβει. Αυτός ο κυκλικός τρόπος του Καμί είναι η κόλαση του ψυχαναγκαστικού. Γιατί νόμιζες ότι κάνεις το ίδιο πράγμα συνέχεια. Δεν κάνεις το ίδιο πράγμα. Κάθε φορά που το κάνεις είναι διαφορετικό, αλλά ταυτόχρονα σε χαλάει. Εκνευρίζει. Θα κάνει μια βροχή Σεπτέμβρη μέσα. Θέλω να πιστεύω. Ναι. Ρε προβλήματα που έχει ο κόσμος. Αυτό λέω. Τερματίσαμε την πίστα πάλι. Φτάσαμε εκεί λοιπόν. Έχουμε απαρτία. Έχουμε. Τι απαρτία? Στην δουλειά μας. Έχουμε και το παμίλιο. Έχετε meeting? Καλά, δεν ξέρω. Όχ, πώς θα 7,5 ώρα. Δεν θα είμαι εγώ.